Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτιάχνουμε αφράτα και μαλακά ντόνατς ψημένα στον φούρνο, με γεύση κανέλας και σοκολάτας. Είναι τις πιο εύκολες συνταγές μου με λίγα υλικά, χωρίς βούτυρο και χωρίς αυγά όπως πάντα και έτοιμο σε 20 μόνο λεπτά. Και είναι ο τέλειος λουκουμάς για την παραλία. Ας ξεκινήσουμε με τη συνταγή μας που όπως πάντα θα βρεις όλα τα υλικά αναλυτικά στην περιγραφή από κάτω. Σε ένα μπολ προσθέτουμε όλα τα στερεά υλικά της συνταγής μας και αρχίζουμε με το αλεύρι για όλες τις χρήσεις, που θα το κοσκινήσουμε για να μην υπάρχουν χοντρά κομμάτια και για να αφρατέψει. Μετά προσθέτουμε στο μπολ το baking powder και το αλάτι. Και τέλος την κανέλα που θα δώσει καταπληκτικό άρωμα και γεύση. Και κάπου εδώ να σου θυμίσω να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι μου, αν ψάχνεις για εύκολες και υγιεινές συνταγές για σένα ή για όλη την οικογένεια, και δώσ' μου και ένα like αν μέχρι τώρα σου αρέσει αυτό το βίντεο. Ανακατεύουμε για λίγο ώστε τα υλικά μας να ενωθούν και συνεχίζουμε στο ίδιο μπολ να προσθέτουμε ένα-ένα και τα υγρά υλικά της συνταγής. Για γλυκαντικό χρησιμοποίησα σιρόπι σφενδάμου, αλλά φυσικά μπορείτε να αντικαταστήσετε με αγάβηση και μέλι. Για να κάνουμε τα ντόνατς αφράτα, προσθέτουμε μία μικρή ποσότητα μιλόξιδου ή λευκό ξύδι αν είναι πιο προσιτό σε σένα. Στη συνέχεια βάζουμε και κύλισμα βανίλιας που αν κοιτάξεις τώρα στην γωνία της οθόνης σου θα δεις πως φτιάχνω οικονομικά και εύκολα το δικό μου κύλισμα. Τέλος προσθέτουμε και φυτικό γάλα που μπορείς να βάλεις όποιο προτιμάς και ελαιόλαδο αντί για βούτυρο για μια πιο υγιεινή επιλογή. Με το σύρμα να κατέβουμε ώστε όλα τα υλικά να σωματωθούν και να δημιουργηθεί μια ανάλαφρη λεπτόρευστη ζύμη σαν κουρκούτι. Η ζύμη μας τώρα είναι έτοιμη και μπορούμε να τη χωρίσουμε σε 12 θήκες για ντόνατς. Στην περιγραφή από κάτω σου γράφω και από πού έχω πάρει τις συγκεκριμένες θήκες σιλικόνης που δεν χρειάζονται επιπλέον λάδι ή βούτυρο και δεν κολλάνε, αλλά αν μείνεις λίγο ακόμα θα σου δείξω και έναν τρόπο να φτιάξεις δικές σου θήκες για ντόνατς. Όταν τις γεμίσουμε, βάζουμε στο φούρνο που έχουμε προθερμάνει στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 15 με 20 λεπτά σε αντιστάσεις. Και για τους λάτρεις της σοκολάτας έχω φτιάξει και σοκολατένια ντόνατς φυσικά. Στην ίδια αρχική συνταγή για τα ντόνατς κανέλας προσθέτουμε κακάο σκόνη και ανακατεύουμε. Αν δούμε ότι το μείγμα γίνεται πιο παχύ, τότε μπορούμε να προσθέσουμε και μια κουταλιά της σούπας φυτικό γάλα κάθε φορά, μέχρι να έχουμε αυτή την επιθυμητή λεπτόρευση σύσταση. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία, όπως και στα προηγούμενα ντόνατς και ψήνουμε όπως και πριν για 15 με 20 λεπτά στους 180 βαθμούς. Και όπως είπα πιο πριν, αν βιάζεσαι να φτιάξεις συνταγή σήμερα και όλας και έχεις μόνο δίσκο για cupcakes, κάνεις αυτό το κόλπο. Κόβεις 2 μακρόστενα κομμάτια αλουμινόχαρτο και τα τυλίγεις γύρω από το δάχτυλό σου ώστε να δημιουργηθεί αυτό το σχήμα. Μετά κόβεις ένα μεγαλύτερο κομμάτι, βάζεις στη μέση από την κάτω μεριά το κομμάτι που τύλιξες στο δάχτυλο που σου δείχνω εγώ τώρα και από πάνω καπακώνεις με ένα ποτήρι. Τυλίγεις τις άκρες από το αλουμινόχαρτο γύρω από το ποτήρι και προσεκτικά το αφαιρείς. Βάζεις το αλουμινόχαρτο στο δίσκο σου και τυλίγεις όσες άκρες εξέχουν ώστε να δημιουργηθεί μια θήκη πιο σταθερή για τα ντόνατς. Πριν βάλεις το μείγμα στη θήκη, φρόντισε να ραντίσεις με λίγο λαδάκι γιατί αλλιώς θα σου κολλήσουν. Πίσω τώρα στα δικά μας, αφού βγουν από τον φούρνο, αφήνουμε για 10 λεπτά να σταθεροποιηθούν στη θήκη πριν τα βγάλουμε και μετά αναποδογυρίζουμε σε σχάρα για να κρυώσουν τελείως και για να μην έχουν καθόλου υγρασία στον πάτο. Και όπως βλέπετε δεν κολλάνε καθόλου, χωρίς βούτυρο και χωρίς λάδι όπως σου είπα και είναι πάρα πολύ αφράτα και μαλακά. Τώρα για το γλάσο ετοίμασα αλλιωμένη σοκολάτα για αυτά με το κακάο που την έφτιαξα αφού έκοψα σε μικρά κομμάτια σκούρα σοκολάτα υγείας, περίπου 100 γραμμάρια, με ένα κουταλάκι γλυκού λάδι καρύδας και τα έλειωσα σε μπεν μαρί, αλλά γίνεται βέβαια και στο φούρνο μικροκυμάτων. Κάθε ντόνατ το βούτυξα στη σοκολάτα και το άφησα στην άκρη να σταθεροποιηθεί. Και
και από πάνω πρόσθεσα και διάφορα διακοσμητικά που αρέσουν στα παιδιά. Για τα ντόνατς κανέλας ανακάτεψα σε ένα πιάτο ζάχαρη καρύδας μαζί με μία κουταλιά κανέλα. Το ανακάτεψα με τα χέρια και αφού άλυψα τον κάθε λουκουμά με μια μικρή ποσότητα λιωμένο βούτυρο, το έριξα στη ζάχαρη για να κολλήσει. Και έτσι τόσο απλά έχω τους δικούς μου υγιεινούς λουκουμάδες ντόνατς για να απολαμβάνουμε χωρίς ενοχές. Και αν σου άρεσε η απόψινή συνταγή, μην ξεχάσεις να δώσεις ένα like και κάτσε μέχρι το τέλος γιατί σε λίγο θα δεις και τι περνάω για να βγάλω μια συνταγή. Τα λέμε την επόμενη φορά. Σκηνή πρώτη. Αου. Αου. Λίγο παραπάνω μας βγήκε, δεν πειράζει. Ντόνατς! Κάντε λίγο ησυχία ρε παιδιά. Όπως πρέπει να φάω ένα. Όχι. Όχι. Θα τα φάμε μωρέ, περίμενε να το τελειώσω λίγο. Θα φάω λιγάκι και αυτό. Τι είναι τη σοκολάτα? Ναι, λιγάκι. Τα βάζει με το δαχτυλάκι.